Ονομάζομαι Κουπίδης Σωτήρης, γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Βέρεια και είμαι γιατρός εργασίας. Οι σπουδές μου και η επαγγελματική μου δραστηριότητα με οδήγησε πολλές φορές σε άλλες χώρες. Εκεί πέρα γνώρισα και είδα ανθρώπους χαρούμενους να εργάζονται, να παράγουν, μοχθώντας, αγαπώντας αυτό που κάνουν και αγαπώντας τον τόπο τους. Οι άνθρωποι στον τόπο μας έχουν εμπειρία. Είναι εργατικοί, μορφωμένοι, καταρτισμένοι και δημιουργικοί. Αυτούς τους ανθρώπους οφείλουμε να στηρίξουμε για να παραμείνουν στον τόπο, να είναι παραγωγικοί και ικανοποιημένοι. Οφείλουμε παράλληλα να αναδείξουμε την επιστήμη της έρευνας και της τεχνολογίας, την καινοτομία, τις νέες τεχνολογίες και την αριστεία. Μέσα από το διάλογο και τη συνένεση πρέπει να βρούμε λύσεις για προβλήματα τα οποία μακροχρόνια ταλανίζουν τη χώρα. Ένα τέτοιο πρόβλημα είναι η ανεργία, η οποία μαστίζει ιδιαίτερα τους νέους στις παραγωγικές ηλικίες. Το ποτάμι ως μια νέα και εναλλακτική πολιτική πρόταση μας δίνει μια μοναδική ευκαιρία να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε. Να αλλάξουμε το πολιτικό σκηνικό, να μιλήσουμε με επιχειρήματα και να προωθήσουμε το διάλογο μεταξύ όλων των κομμάτων. Να τα αλλάξουμε όλα χωρίς να γκρεμίσουμε τη χώρα.